Καλώς ήλθες και σήμερα. Το σώμα μας αποτελείται από 10 διαφορετικά συστήματα σχεδιασμένα να λειτουργούν σε πλήρη αρμονία μεταξύ τους και αυτό είναι που ονομάζουμε σοφία του σώματός μας. Σήμερα θα κάνουμε μια από τις σημαντικότερες πρακτικές στο mindfulness. Το body scan ή αλλιώς σάρωση του σώματος. Σε αυτή την πρακτική, ουσιαστικά βάζουμε προοδευτικά την προσοχή μας σε όλο μας το σώμα. Οι έρευνες δείχνουν ότι η συνεχής πρακτική στη σάρωση του σώματος μειώνει την αϊπνία και ως συνέπεια μειώνει και τη σωματική και ψυχική εξάντληση, καθώς και το στρες. Είναι σημαντικό να τονίσουμε ότι η σάρωση σώματος δεν είναι άσκηση χαλάρωσης, αλλά τρόπος να φέρουμε στην επίγνωσή μας τις διαφορετικές περιοχές του σώματός μας, αφήνοντας τον εαυτό μας να βιώσει, να γνωρίσει και να αισθανθεί κάθε μέρος του όπως πραγματικά είναι, χωρίς να προσπαθεί να αλλάξει κάτι. Αυτή η πρακτική περικλεί μέσα της πολύ την έννοια της αποδοχής. Αποδοχή για αυτό που συμβαίνει αυτή τη στιγμή στο σώμα μας. Είτε είναι πόνος, δυσκολία ή χρόνια έκφραση μιας κατάστασης. Αποδοχή για τα όμορφα σημεία του, αλλά και για αυτά που το μυαλό μας θεωρεί άσχημα ή που θα επιθυμούσε να τα αλλάξει. Η επαφή με το σώμα μας μπορεί να φέρει στο προσκήνιο έντονα συναισθήματα και σκέψεις, καθώς ζούμε σε μια κοινωνία με έντονη την προβολή και την κριτική για το σωστό ή το ωραίο σώμα. Σκοπός λοιπόν σήμερα είναι να ακούσουμε το σώμα μας και να του δώσουμε χρόνο και χώρο να εκφραστεί, να το γνωρίσουμε και να γίνουμε οικείοι μαζί του, να γνωρίσουμε την ουσία και την πραγματικότητά του. Γιατί όταν το σώμα μας πονάει, είναι να το ακούσουμε, να του δώσουμε χρόνο, συμπόνια και αγάπη. Υπάρχει λόγος που πονάει και αν του δώσουμε χώρο και χρόνο ακούγοντάς το, τότε θα μπορέσουμε να το γνωρίσουμε καλύτερα και άρα να έρθουμε πιο κοντά σε εμάς τους ίδιους και στη φυσική εσωτερική αρμονία μας. Ας ξεκινήσουμε. Για την πρακτική body scan, μπορείς να ξαπλώσεις το πάτωμα σε ένα στρωματάκι ή να καθίσεις σε μία καρέκλα με πλάτη. Αν ξαπλώσεις, τα χέρια αναπαύονται δίπλα στον κορμό με τις παλάμες να κοιτάνε προς το ταβάνι. Ή αν αυτό δεν είναι άνετο για εσένα, άφησε τις παλάμες να ξεκουραστούν στους μυρούς ή στην κοιλιά. Αν κάθεσαι σε καρέκλα, τότε τα χέρια αναπαύονται στους μυρούς. Πάρε λοιπόν μία άνετη θέση για εσένα. Αν σου είναι βολικό, κλείσε τα μάτια σου και άρχισε να μετακινείς την προσοχή σου στις αισθήσεις της αναπνοής. Βάλε την προσοχή σου εκεί που βιώνεις την αίσθηση της αναπνοής σου πιο έντονα. Ίσως τον αέρα που ακουμπάει τα ρουθούνια σου. Ίσως την κίνηση της κοιλιάς σου ή του στήθους σου. Επίτρεψε στην προσοχή σου να βυθιστεί και να αφαιθεί στην αίσθηση της αναπνοής στο τώρα. Δες αν μπορείς να παρατηρήσεις την επόμενη εισπνοή τη στιγμή ακριβώς που ξεκινάει και ακολούθησέ τη μέχρι το τέλος της. Χωρίς να προσπαθείς να την ελέγξεις ή να την αλλάξεις με οποιοδήποτε τρόπο. Παρατήρησε την παύση μεταξύ των αναπνοών.
Νιώσε την εκπνοή από τη στιγμή που ξεκινάει. Σε όλη της τη διαδρομή, μέχρι το τέλος. Καθώς έχεις την εστίαση στην αναπνοή σου, άρχισε να βιώνεις τις αισθήσεις στο υπόλοιπο σώμα σου. Την αίσθηση της πλάτης σου που ακουμπάει την καρέκλα ή των ποδιών σου που ακουμπούν το πάτωμα. Νιώσε τη θερμοκρασία του ζεστού ή δροσερού αέρα στο δέρμα σου. Επικεντρώσου τώρα στο πρόσωπό σου. Νιώσε την ενέργεια και το σύνολο των αισθήσεων που δημιουργούν το πρόσωπό σου αυτή τη στιγμή. Τα μάτια. Τη μύτη. Τα μάγουλα. Παρατηρώντας τις αισθήσεις που μπορεί να υπάρχουν εκεί. Τον αέρα σε αυτά τα σημεία. Ζέστη ή κρύο. Ίσως κάποιο γαργάλιμα. Παρατήρησε τις αισθήσεις στο σαγόνι. Στα χείλη. Μετακίνησε τώρα την προσοχή σου στον αφιένα. Που πολύ συχνά νιώθουμε ένταση σε αυτό το σημείο. Στο λαιμό. Στο πίσω μέρος του κεφαλιού. Και στο δικό σου χρόνο, φέρε την προσοχή σου στους ώμους. Στους βραχίονες. Στους αγκώνες. Στους καρπούς. Στις παλάμες των χεριών σου. Στα δάχτυλα των χεριών σου. Μετακίνησε την προσοχή σου στο μπροστινό μέρος του κορμού σου. Στο στήθος σου. Παρατήρησε για λίγο τους χτύπους της καρδιάς. Τον τρόπο που η αναπνοή ανεβάζει και κατεβάζει το στήθος σου. Επικεντρώσου τώρα στην πλάτη σου. Και στα πλευρά.
στο κάτω μέρος της μέσης. Παρατηρώντας ίσως την πίεση της πλάτης στο πάτωμα ή την καρέκλα. Την ένταση ή το σφίξιμο που μπορεί να υπάρχει στην πλάτη σου. Αν καταλάβεις ότι το μυαλό σου περιπλανιέται αλλού, μαλακά και σταθερά, χωρίς κριτική, φέρ' το πίσω στην περιοχή του σώματος που παρατηρείς. Μετακίνησε τώρα την προσοχή σου και στα δύο πόδια. Στους γοφούς. Στους μυρούς. Αφέσου στις αισθήσεις που μπορεί να υπάρχουν εκεί. Αναπνέοντας. Χωρίς προσπάθεια. Γιατί και η αναπνοή είναι μία αίσθηση του σώματός σου. Ίσως παρατηρείς ότι κάποιες αισθήσεις είναι περισσότερο έντονες από κάποιες άλλες. Ανέβασε την ποιότητα της επίγνωσής σου ώστε να εμφανιστούν και οι πιο λεπτές αισθήσεις. Μην προσπαθείς να αλλάξεις κάτι. Απλά παρατήρησε ποια αίσθηση κάνει την εμφάνισή της στο πεδίο της επίγνωσής σου κάθε φορά. Μετακίνησε την προσοχή σου στα γόνατα. Στις κνήμες. Στις γάμπες. Στους αστραγάλους. Στα δάχτυλα των ποδιών. Παρατήρησε οποιαδήποτε αίσθηση μπορεί να υπάρχει εκεί. Πίεση, θερμοκρασία, μούδιασμα, η αίσθηση του αέρα ή και καμία αίσθηση. Και δες αν μπορείς να δώσεις όλη σου την προσοχή σε όλες αυτές τις λεπτές αισθήσεις του σώματός σου. Τόσο που το σχήμα του σώματός σου να αρχίσει να ξεθοριάζει. Να μπαίνει στο παρασκήνιο. Αφέσου στο σύνολο των αισθήσεων του σώματος.
παρατήρησε το επόμενο πράγμα που θα νιώσεις. Είτε είναι η κίνηση της αναπνοής ή απλά η εμφάνιση κάποιας άλλης αίσθησης, κίνησης ή ενέργεια στο σώμα σου. Και τώρα δοκίμασε να μην εστιάζεις κάπου συγκεκριμένα. Απλά παρατήρησε αυτό που συμβαίνει την κάθε στιγμή στο σύνολό της. Ωραία! Άνοιξε τώρα τα μάτια σου και άρχισε να κινείς τα χέρια σου με αργές κινήσεις. Αν θέλεις, μπορείς να κάνεις ένα μικρό μασάζ στο πρόσωπό σου ή σε όλο το σώμα σου. Και χωρίς να βιάζεσαι, μπορείς να σηκωθείς στον δικό σου χρόνο. Θα σε δω πάλι αύριο.